the world, around the world. Σκάσε. Λοιπόν, ναι. γιατί εκπλήσεσαι. Αν βρήκα ποιον. Αυτά πού το βρήκες? Okay. Are you ready to rumble? No. Νιω, nigga. Κοίτα με τη μία να πάρει το κάρτα πάλι στο μιστάνι. Τι να κάνω, έτσι να το κάνω. Περίμενε. Εγώ ξέρω πώς. Oh my god, bro, πήγε να πάρει το πετρέλαιο. Περίμενε ρε. Περίμενε. Έχει εδώ, έλα. Γιατί μια κούπα κάνει 2,5 χιλιάρικα. Είναι Pokemon ρε, δεν βλέπεις. Όχι, όντως είναι Pokemon bro, κοίτα λίγο. Είναι και ο λογμός μου χάλια, εντάξει. Θα πιάσουμε... Bro, κοίτα μια την κούπα, όντως είναι Pokemon. Το Pokemon που το είδες. Όχι το Pokemon ρε, όντως. Bro, δεν ήταν real expected. Bro, με το που έδειξες έκανε ηχός όλο το δωμάτιο. Δεν έδειξα εγώ. Βρήκα ένα lava lamp. Θα το πω στον κόλλο σου. Να σοβαρέψω. Δεν έχει τίποτα εδώ. Γιώργο. Μπορούμε, by the way, ήδη να φύγουμε. Δεν πειράζει και λίγα παραπάνω λεφτά κακό. Πάμε να φύγουμε. Νομίζω πειράζει. Νομίζω πειράζει πάνω. Δεν μπορώ μαζί σου. Μαλάκα. Γι' αυτό είμαστε μπρος, μπρο, τι εννοείς? Περίμενε, μπορεί να έχει κάτι εδώ. Γιώργο. Περίμενε. Πού είσαι ρε? Περίμενε ρε. Τρέχα γρήγορα. Τρέχα. Νομίζω μπορούμε να τα βάλουμε πάλι. Ντάμα. Το πάρω μαζί μου. Παίρνω μαζί μου το calculator, θέλω να κάνω μαθηματικές πράξεις. Ναι, αυτό σε πήρεξε. Ναι, βασικά μπορώ ήδη να τα... What the fuck! Τι? Μαλάκα με το που γυρνάω πίσω μου βλέπω εκεί ένα σκεριτό όλο από πίσω, μαλάκα. Ρε μα την Παναγία. Καλά, ηρέμησα. Και στα πάνω μου, δεν καταλαβαίνω ούτε. Taxes, I don't wanna play tax. I don't wanna pay taxes. Tumble climb. What the fuck? What the fuck? Τα θέλω κορίτσια. Ήθελα να την πετάξω, αλλά μάλλον δεν τα κατάφερα. Πάρ' το πίσω. Κολόχοντρε. That doesn't work on me. Ναι, αυτό θα το δούμε. Το άκουσα. Οκ, εκεί πίσω. Αυτό δεν κάνει κάτι.
Πρέπει να φτιάξω το sensitive. Αυτό δεν κάνει σίγουρα κάτι. Δεν μπορώ. Αυτό σίγουρα δεν κάνει κάτι. Και το πυροβολάω. Λοιπόν, τώρα μπορώ να κάνω σοκ με την ησυχία μου. Πάρε και τη βόμβα σου. Κολογγέι. Τώρα άντε να βρω το χέρι μου. Να, πώς μιλάς ακριβώς από αυτή τη μαλακία? Πώς κάνεις connect? Μίλα ρε γκέι. Μίλα ρε στα χλάμα. Δεν ξέρω τι άλλο να πάρουμε. Το έχασε με τη μαλακία του βόμβου που βρει μαλάκα. Καλά γάμισε με τον χιλάρο ρεγγέδο που το μας έφτασε. Αχ, δεν μπορώ. Τι κάνει αυτό? Κάνεις ρεγγέ. Δεν ξέρω, δεν ήξερα τι έκανε αυτό. Α, να τι κάνει. Πώς πέθανε? Ξανά. Εξοχιλιάρικα τώρα δεν μπορεί να κάνει. Αυτό εδώ πέρα. Μαλάκα. Έχω να πω, άντε και γάμις. Πώς μιλάς από αυτό, μπρο? Τι? Σου φαίνομαι αστείος. Πώς μιλάς? Καλά, εγώ αυτό που ήθελα σε χιλάρω κιόλας. Έλα πίσω, έλα πίσω, έλα πίσω, έλα πίσω, έλα πίσω. Πάρε και το Χέλενγκρε τραβέλι. Ποιο? Όλα μας. Τώρα, εσύ χιλάρα, εγώ θα πάρω το χίλι. Χιλάρα. Πάρ' το. Πόσο χιλ θέσεις? 100. Α, είσαι 100. Καλά, θα το τότε για μετά. Ρε πάτα το. Ρε γκέι. Ρε τραβέλι. Ποιο πες τραβέλι? Σένα ρε. Αγαμίσου. Δεν θα τα πάμε. Γιατί τι κάνω Χάρι Πότερ εδώ? Το Χάρι Πότερ που τον είδες ρε. Μπρο, τον βλέπεις ρε, καλά, εντάξει, τυφλός είσαι. Ρε, μην πηδάς ρε. Σε πηδάω. Ναι, σίγουρα. Έλα εδώ. Έλα εδώ ρε. Βρήκε ο Τσόπερ, το One Piece, το σκότωσε τον Dr. Flemberg. Έτσι κάτι θυμάμαι το όνομα. Ρε βλάκα γκέι! Ρε ατσούμπαλε. Ρε αμπάλε.
Ρε γραστρωμένε. Γιατί Μπορείς δεν να με χώνεις στη γωνία. Μπορείς να σταματήσεις. Μ' αρέσει. Εμένα όμως όχι. Χαίστηκα. Το κατάλαβα. Πώς. Noob. Noob. Under the green. Ναι. Κατέβα κάτω. Θα το σπα... Πώς κάνει με αυτό. Θα μείνω εδώ πάνω για πάντα. Γεγέλα πάλι μωρή παπάρα. The winner takes it all. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Δεν έχει λεφτά από. Έλα, για να σε δω. Φύγε. Ούψ. Well, τώρα κατάλαβες γιατί πέθανα. Ναι. Κάτσε. Όχι. Όχι. Γάμο. Όχι. Αφρικάς. Δεν με δες. Έτσι είναι. Πού πήγε το μπάτι μου. Α, ναι, πάνω, κοίτα μια. Οκ. Σε τσομπίσε. Οκ. Oh shit. Man. Σε τσομπίσε. Τον κόμμα και κοίτα πάνω. Yeah. Into the war. Θες να πάρεις την κορώνα γιατί θα Into the war πεθάνεις. we go. Κάτσε, δηλαδή, εντάξει. Είμαι.
Όχι, αυτό είναι το χειρότερο. Ρε, Και τώρα πώς θα βγες από εκεί μέσα. Αμό. Του κάνω ξέρω εγώ του πάνω. ρε. Είσαι ηλίθιος. Να σε δω. Εσείς. Ρε, απ' την άλλη. Where the fuck do we go? Το παπί. Το... Από εδώ πάμε. Γιώργο. Έλα από εδώ. Έλα από εδώ, ρε. Oh, hell no. Είσαι. Από πίσω σου. Από πίσω σου. Όχι, όχι, όχι. Όχι, δεν θέλω τζόγο. Δεν θέλω τζόγο. Επιβίωσε. Πώς επιβίωσες? Ξέρω εγώ, έπαιξα τζόγο. Τι έπαιξα τζόγο? Όλο τζόγο, θα το δεις και στο replay. Α, καλά. Κάτσε να σε χιλάρω λίγο. Να σε κάτω. Φύγαμε. Το μάφιν! Πάρ' αυτό, ρε. Πάρε αυτό. Όψο. Και που λες περνάμε πάρα πολύ ωραία. Έχει τίποτα να πάρω ή τσαμπέρα? Οκ. Κι άλλο. Ποιος μου στέλνει μήνυμα? Όψο. Το μάφιν. Μάφιν. Όχι τζόγος. Όχι πάλι τζόγος. Όχι τζόγος. Έμεινα με HP.
Να φύγουμε. Δεν έχουμε αρκετά λεφτά. Ναι. Πού είσαι? Γιώργο, πες και εσύ Ζω. Ναι, μ' αρέσει ο Τζόος. Το ξέρα. Πέθανε! Δεν πεθαίνει! Συγγνώμη, πώς ακριβώς περιμένει να πετύχει? Γιώργο. Οκ, θα υποθέσω ότι έμεινα μόνος μου και... Πώς ακριβώς πέθανα? Δεν έχω ιδέα. Ούτε εγώ. Εγώ πέθανα επειδή το παπί το τέτοιο. Έτσι που στο κρατούσα το παπί πήδηξε μαλάκα. Όχι, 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 όχι. Γαμώ το. Έλα, πάρε το γούνι. Εγώ το μπρο. 45 χιλιάρικα. Ρωσός και Παναγία. Τον έχω να πεθάνει. Μίλα ρε γκέι. Πού να ξέρω. Μίλα. No, κεφάλι. Όπα. Όπα. Κόλλησα. Τέλεια. Συνεχίζω και πέφτω εγώ. Τι φάση? Μέχρι πόσο πάει? Θέλω να σε πιάσω, αλλά δεν πρόλαβα. Το κατάλαβα. Το είδες. Το είδα. Εγώ πρέπει να το λύσω τώρα μπρο γιατί έχω αρέσει. Τι έχεις κάνει? Μου αρέσει και να ρέπω. Έλα εδώ ρε, πού πας? Εσύ που πας. Εσύ που πας? Εσύ που πας. Εσύ που πας, έχει εδώ πράγματα. Τα μας. Τώρα θα βάλω τον κάδο. Βοήθεια. Οκ. Θα το πάρω ως κάτι συνηθισμένο. Καμπούτε. Έλα. Όχι, ευχαριστώ. Τι είναι αυτό, μάλλον. Πάνω. Έλα λίγο εδώ. Όχι. Μπρο. Δεν ήξερα ότι ο Μάρκος ήταν εδώ. Ρε μαλάκα. Τι. Προ. Αλήθεια τώρα. Άλλη κούπα μου. Πρώτο κάνεις όλο ρεπότη, κοίτα πίσω. Κάτω. Μ' αρέσει που μου λέει πέσε κάτω. Κοίτα πίσω σου. Λες και εγώ πρόκειται να κοιτάξω πίσω. Απλά φύγε. Ξέρεις ότι δεν τον έχεις μόνος σου. Και θα το καταστρέψει αυτό αν το πάρεις μόνος σου.
Αυτό, ας πούμε, γιατί. Ευχαριστώ που με παρατάς. Πάρτον, είναι ήδη νεκρός. Όπα. Ευχαριστώ, μπρο. Τι μου. Καλά είσαι. Μήπως θες καμιά βοήθεια από το πεθαμένο σου φίλο? Μπράβο σου, Δεν ηλίθεια. μπορώ να πάρω την κούπα. Θα πάρω αυτά που μπορώ. Έλα πάνω. Πάμε βόλτα. What the fuck. Λοιπόν, πρέπει να πω ότι δεν το έβαλα εγώ αυτό. Γιατί είσαι εδώ ακριβώς? Εδώ είναι. No shit, Sherlock. Εδώ είναι, σκοτώστε τον. Πάρ' το για να μάθεις. What the fuck. Ο Μπρο είναι ο Wolverine. Τι γελάς ρε, εγώ σου είπα να σκύψεις κάτω. Το ξέρω. Μαλάκα. Τι είναι αυτό ρε. Τι είσαι, Δεν μπορούσα να το πω point. μόνος μου, μπρο. Α. Πού είναι. Ναι. Για κάποια. Τι θα πάει στη μεγάλη κουραδά. Πάρ' το. Τώρα θα δω τι θα σε κάνω. Οκ. Αυτό τι κάνει. Πες αντίο. Γιατί δεν έφυγε. Πού πήγε. Ήθελα να τον εκνοξεύσω. Όχι. Όχι ρε γάμο, το ήθελα να τον ευαρέσω. Ακόμα δεν πειράζει. Και εμένα. Πήρε λίγο περισσότερο από θα έπρεπε. Εντάξει. Δεν καθάρισες σαν όλη την πλατφόρμα ρε βρωμιάρη. Εντάξει και εσύ. Συγγνώμη. Δεν γονίστες. Θα δω λίγο One. Αλήθεια τώρα. Go fuck yourself.